πολύ εντυπωσιακά όλα αυτά. Θα μιλήσω για κάτι πολύ πιο πρακτικό και συγκεκριμένα για την προσπάθειά μας να ενισχύσουμε μηχανικά τον κερατοειδή με θέματα τα οποία είναι σκληρά και άκαμπτα. Η ιδέα γύρω από την μορφοποίηση του κερατοειδή με τη χρήση καλουπιών είναι αρκετά παλιά. Και θα ήθελα να θυμίσω πολύ σύντομα μια εργασία που είχαμε κάνει πριν περισσότερο από 10 χρόνια, στην οποία τοποθετούσαμε ένα μικρό στρώμα, ένα πολύ λεπτό στρώμα κολαγόνου στην επιφάνεια του κερατοειδή και χρησιμοποιούσαμε ένα λεπτό φακό επαφής, σκληρό, για να του δώσουμε το κατάλληλο σχήμα. Στη συνέχεια κάναμε PTK διαμέσου όλου του πάχους αυτού του κολαγόνου, με αποτέλεσμα να λιένουμε την πρόσθετη επιφάνεια του κερατοειδή. Αυτή τη τεχνική την είχαμε ονομάσει τότε PALM και τα αποτελέσματα τα βλέπετε, κάποια ενδεικτικά αποτελέσματα από ένα σύνολο περίπου 30 ασθενών που είχαν χειρουργηθεί τότε με αυτή τη μέθοδο, τα βλέπετε δεξιά. Είχαμε λοιπόν μια σχετική επιτυχία στο να αποκαταστήσουμε μερικά την συμμετρία του κερατοειδή όταν αυτή δεν υπήρχε. Τα περιστατικά τα οποία τότε είχαμε αντιμετωπίσει ήταν περιστατικά που δεν ήταν ή δεν γνωρίζαμε να είναι εκτατικά, αλλά περιστατικά που είχαν ένα ανώμαλο σχήμα μετά από εγκάβματα, μετά από αποτυχημένες διαθυλαστικές επεμβάσεις και ούτω καθεξής και κάποιες δυστροφίες. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε κάτι πιο πολύπλοκο και κάτι πιο εξειδικευμένο στην ίδια λογική. Έχουμε νέα υλικά με διαφορετικές ιδιότητες, έχουμε νέες μεθόδους για να τα χρησιμοποιούμε αυτά τα υλικά. Συγκεκριμένα μπορούμε πλέον να πάμε ενδοστρωματικά και να τα τοποθετήσουμε μέσα σε τούνελ ή μέσα σε τσέπες ή μέσα σε κοιλότητες τυχαίου σχήματος που θα σχεδιάσουμε και θα κάνουμε με το femtosecond laser. Και κυρίως αυτό που μπορούμε να κάνουμε σήμερα είναι ότι έχουμε μεθόδους να αξιολογήσουμε και τη μηχανική αντοχή του κερατοειδή και τις μηχανικές του ιδιότητες και να αξιολογήσουμε επομένως αν είχαμε επιτυχία στο να σταθεροποιήσουμε τον κερατοειδή και να μετρήσουμε και τις οπτικές του ιδιότητες. Αν έχουμε διατηρήσει τη διαφάνειά του, αν έχουμε διορθώσει τις εκτροπές και την τοπογραφία με μεγαλύτερη ακρίβεια και το καθεξής. Επομένως, ενώ οι συνήθεις διαδικασίες είναι οι διαδικασίες στις οποίες αφαιρεί κανείς υλικό από τον κερατοειδή προκειμένου να του προσδώσει γεωμετρική συμμετρία, όπως για παράδειγμα οι topo-guided ή οι wavefront-guided εκτομές, εδώ θέλουμε να συζητήσουμε μεθόδους και διαδικασίες στις οποίες προσθέτουμε υλικό και με τον τρόπο αυτό να διαφυλάξουμε όλο το υπάρχον κολαγόνο, το οποίο θα το βοηθήσουμε να κρατήσει τη μηχανική του σταθερότητα. Οι τρόποι που έχουμε αξιολογήσει είναι είτε με την ένθεση, όπως βλέπετε εδώ στο πρώτο, σε μορφή δακτυλίων ή άλλων κοιλωτήτων που επικοινωνούν στο εσωτερικό του κερατοειδή, με τη μορφή διάχυτης κατανομής στο εσωτερικό του κερατοειδή, όπως αυτή την περίπτωση πρέπει κανείς να βγάλει το επιθύλιο, είτε μέσα σε μία τσέπη ή κάτω από έναν κρυμνό και ούτω καθεξής. Αυτά είναι οι τρεις βασικές προσπάθειες που έχουμε ακολουθήσει. Η μία είναι να σταθεροποιήσουμε την περιφέρεια με ένα δαχτυλίδι, η άλλη είναι διάχυτα υλικό μέσα στο στρώμα, το οποίο θεωρητικά θα προσέδιδε κάποια αντοχή, και η άλλη είναι να καλύψουμε ένα ολόκληρο layer στον κερατοειδή, το οποίο θα είχε ενδεχομένως θα είχε να προσφέρει κάτι. Σε κάθε περίπτωση, τα υλικά τα οποία θέλουμε να αξιολογήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε είναι υλικά τα οποία είναι αρχικά ρευστά ή εύπλαστα με κάποιο τρόπο. Μπορούμε να τα χορηγήσουμε, να τα βάλουμε μέσα σε κοιλότητες ή κάτω από τσέπες ή κάπως μέσα στον κερατοειδή, και όταν αποφασίσουμε ότι ο κερατοειδής έχει το σχήμα το επιθυμητό, για παράδειγμα αφού του εφαρμόσουμε ένα σκληρό φακό επαφής και τον σταθεροποιήσουμε σε ένα επιθυμητό σχήμα, τότε με χρήση, για παράδειγμα, η περίοδος ακτινοβολίας, να κλειδώσουμε το υλικό σε αυτή τη νέα θέση και να τον ακινητοποιήσουμε σε αυτή την κατάσταση. Θα σας δείξω στη συνέχεια πώς το κάνουμε αυτό. Θα περάσω γρήγορα από εδώ, γιατί θα σας δείξω περισσότερες λεπτομέρειες στη συνέχεια, αλλά έχουμε αναπτύξει στο εργαστήριό μας μεθόδους με τις οποίες μπορούμε να αξιολογήσουμε την αποτελεσματικότητα αυτών των προσπαθειών.
Εδώ βλέπετε μια προσπάθεια την οποία κάναμε πριν από περίπου 1 χρόνο, τοποθετώντας ένα πεπτίδιο, το οποίο είναι ένα μόριο, το οποίο κάνει self-assembly, δηλαδή σχηματίζει μόνο του μακρομοριακές αλυσίδες, και μετά από αφαίρεση του επιθυλίου το ενσταλλάξαμε στην επιφάνεια του κερατοειδή κουνελιών, και αυτό πήγε εν το βάθη και δημιούργησε αλυσίδες παράλληλες με τις υπάρχουσες σύνδεσεις του κολαγόνου. Το εντοπίσαμε μέχρι και 350 μικρά, σχεδόν στην εσωτερική μεριά του κουνελιού. Παρ' όλα αυτά, αυτή η προσέγγιση, παρόλο που εντοπίστηκε το πεπτίδιο και εντοπίστηκαν αλυσίδες μέσα στον κερατοειδή, δεν προσέδωσε ούτε παχυμετρία ούτε σημαντικές αλλαγές στις μηχανικές ιδιότητες του κερατοειδή. Άλλες προσπάθειες που έχουμε κάνει παλιότερα, στη διάρκεια το περασμένο έτος, είναι να χορηγήσουμε μέσα σε τσέπες στον κερατοειδή συνθετικό extracellular matrix. Υπάρχει ένα εμπορικό προϊόν, το οποίο είναι αυτό, το οποίο ονομάζεται Matrigel, και το οποίο το έχουμε δώσει μέσα σε τσέπες που κάναμε με το femtosecond, προσπαθώντας να δημιουργήσουμε έναν όγκο, ο οποίος καθώς αποτελείται από κολαγόνο και εξωτοκυτάρια ουσία και αυξητικούς παράγοντες, τελικά θα καταληφθεί από κερατοκύτταρα, θα δημιουργηθεί καινούριο κολαγόνο και ενδεχομένως θα προσδώσουμε παχυμετρία και σταθεροποίηση στον κερατοειδή. Το υλικό το οποίο έχουμε αποφασίσει ότι είναι το πλέον υποσχόμενο για αυτή την προσπάθεια είναι το PEG. Είναι ένα πλαστικό, ένα πολυμερές, το οποίο είναι φωτοπολυμεριζόμενο. Αρχικά είναι αρκετά ρευστό και μπορεί κανείς να το αναμίξει με νερό, ώστε να του ρυθμίσει με κάποιο τρόπο τις οπτικές ιδιότητες και τις μηχανικές σε κάποιο βαθμό, και μπορεί πολύ γρήγορα, σε λίγα δευτερόλεπτα, 20-30 δευτερόλεπτα, όταν ακτινοβοληθεί με υπεριόδια ακτινοβολία 390 νανομέτρων, στις εντάσεις των λίγων μιλιβάτ, όπως είναι αυτές οι λάμπες του cross-linking, να δημιουργήσει ένα πολύ σκληρό πολυμερές. Και αυτό είναι το υλικό το οποίο θα σας δείξω πώς το έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι σήμερα σε πειραματόζωα, και αναμένουμε την ιστοπαθολογική ανάλυση σε περίπου 3-4 μήνες από τώρα, προκειμένου να προβούμε στα απαραίτητα βήματα να πάρουμε έγκριση για περιορισμένη κλινική μελέτη σε κάποιους ασθενείς. Αυτό είναι η μελέτη που έχουμε κάνει. Χωρίζεται σε δύο υπομελέτες. Μία είναι με τα πτωματικά μάτια από χείριους οφθαλμούς και άλλη είναι με τα πειραματόζωα. Στα χείρια μάτια αυτό που κάναμε ήταν μετρήσαμε τις οπτικές και τις μηχανικές ιδιότητες του κερατοειδή μετά την εμφύτευση, ενώ ταυτόχρονα στα κουνέλια τα παρακολουθούμε κλινικά για σημεία φλεγμονής ή άλλων ανεπιθύμητων αντιδράσεων, και θα έχουμε ιστοπαθολογική ανάλυση στο εξάμηνο, δηλαδή σε 3-4 μήνες από τώρα. Αυτό που κάναμε λοιπόν είναι το εξής. Δημιουργήσαμε μια τσέπη στον κερατοειδή του χείριου οφθαλμού, μετρήσαμε τις μηχανικές ιδιότητες με αυτή τη μέθοδο που βλέπετε εδώ, δηλαδή έχουμε ένα έμβολο το οποίο επιπεδώνει τον κερατοειδή και ταυτόχρονα καταγράφουμε τη δύναμη που απαιτείται για αυτή την επιπέδωση, ενώ αυτός ο θόλος του κερατοειδή στον τεχνητό πρόσθεθάλαμο βρίσκεται υπό σταθερή πίεση. Στη συνέχεια βάζουμε μια μικροποσότητα από το υλικό αυτό στην τσέπη μέσα, διώχνουμε την περίσσια με τη βοήθεια ενός φακού επαφής, έτσι ώστε να μείνει ένα πάρα πολύ λεπτό layer, και μετά το σταθεροποιούμε με τη βοήθεια UV για περίπου 1,5 λεπτό εν προκειμένου, και μετά ξαναμετράμε τις μηχανικές ιδιότητες αυτού του κερατοειδή υπό την ίδια πίεση, χωρίς να τον βγάλουμε από τον θάλαμο. Έτσι είναι η εικόνα. Αυτό είναι από ένα μικροσκόπιο 2 φωτονίων σε συνεργασία με ένα πανεπιστήμιο στην Ισπανία, και εδώ στο διάγραμμα βλέπετε πώς διαφοροποιούνται οι μηχανικές ιδιότητες του κερατοειδή μετά την ένθεση αυτού του πολύ λεπτού layer, το οποίο είναι σημειωτέων, όπως φαίνεται και εδώ στο μικροσκόπιο, της τάξης των 30 μικρών το πάχος που καταλαμβάνεται μέσα στον κερατοειδή. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι αρκετά άκαμπτο αυτό σαν υλικό, προσδίδει αρκετή μηχανική αντοχή. Εδώ βλέπετε στον οριζόντιο άξονα είναι
η εμβύθιση σε χιλιοστά και στον κατακόρυφο άξονα η δύναμη σε μιλινιούτον που απαιτείται για να το πετύχει κανείς αυτό, υπό σταθερή πίεση. Η διαφορά στην κλίση σχετίζεται ακριβώς με τη διαφορά στη δύναμη που απαιτείται για να κάμψει κανείς τον κερατοειδή, καθώς η πίεση είναι σταθερή. Σε σχέση με τις οπτικές ιδιότητες, έχουμε αναπτύξει, δεν θέλω να είμαι πολύ, δεν έχει ενδιαφέρον να εξηγήσω πολλά σε σχέση με αυτή τη μέθοδο, αλλά έχουμε αναπτύξει μια τεχνική για τη μέτρηση και το χαρακτηρισμό της διαφάνειας του κερατοειδή και άλλων βιολογικών δειγμάτων στο παρελθόν. Μπορούμε να μετρήσουμε με ακρίβεια το συντελεστή σκέδασης σε αυτά τα υλικά. Και αυτό που θα ήθελα να σας δείξω είναι, εδώ βλέπετε αυτό το διάγραμμα στον οριζόντιο άξονα δείχνει την γωνία σκέδασης και εδώ στον κατακόρυφο έχει το κλάσμα του φωτός που περιλαμβάνεται εντός αυτής της γωνίας. Καταλαβαίνετε ότι αν σε αυτήν εδώ τη γραφική παράσταση έχω την τιμή 0,9 περίπου στη μία μοίρα, σημαίνει ότι το 90% του φωτός βρίσκεται εντός της κεντρικής μίας μοίρας. Αυτό δείχνει αυτό το διάγραμμα. Επομένως, εδώ αυτές οι πάνω γραμμές είναι το υλικό μας. Αυτή εδώ είναι η θεωρητικά τέλεια κατανομή, η οποία προέρχεται μόνο από την περίθλαση. Και εδώ για σύγκριση βλέπετε έναν εξειδημένο κερατοειδή από τους χείριους οφθαλμούς. Δηλαδή, η αύξηση της σκέδασης που προκαλούμε τοποθετώντας ένα τέτοιο ένθεμα είναι μικρή σε σχέση με την αύξηση της σκέδασης που προκαλεί το είδη μας, το κερατοειδή. Επομένως, πολύ σύντομα, σήμερα μπορούμε καλύτερα να καταλάβουμε τις μηχανικές και τις οπτικές ιδιότητες του κερατοειδή και έχουμε νέες μεθόδους για να εφαρμόσουμε νέα υλικά στο εσωτερικό του κερατοειδή και ενδεχομένως να βελτιώσουμε την εμβιομηχανική και την οπτική του. Τα υλικά τα οποία είναι photocurable, δηλαδή μπορεί κανείς με τη χρήση περιόδους ακτινοβολίας να τα σταθεροποιήσει κατά βούληση, μπορεί να μας δώσουν τη δυνατότητα για να κάνουμε εξατομικευμένη μορφοποίηση και ταυτόχρονα να δώσουμε μηχανική ενίσχυση στον κερατοειδή, που μπορεί να φανεί χρήσιμο αυτό όταν έχουμε εκτατικές καταστάσεις. Ένα από αυτά τα υλικά τα οποία θεωρούμε ότι είναι πολλά υποσχόμενο είναι το PEG, με τη χρήση ενός κατάλληλου φωτοεκκινητή που το κάνει να είναι φωτοπολυμεριζόμενο. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, είναι polyethylene glycol. Αυτό σημαίνει. Δεν είναι βιολογικής έμπνευσης το υλικό. Με την εταιρεία Fibrogen έχει καμία σχέση αυτό? Όχι, είναι ένα πολυμερές όπως είναι το PMMA, ας πούμε. Και μπορεί να επικιστεί από κερατοκύτταρα κανονικά? Αυτό όχι. Το συγκεκριμένο όχι. Είναι ένα πολυμερές όπως είναι το PMMA, αν προκειμένου. Γίνεται εξίσου σκληρό. Ναι. Γι' αυτό το λόγο θεωρούμε ότι το PEG, αν χρησιμοποιηθεί τελικά, μάλλον θα χρησιμοποιείται με τη μορφή δακτυλίων. Με τη μορφή δακτυλίων όπως μπαίνουν τα rings, ας πούμε, για τον κερατόκονο. Αλλά θα έχουμε τη δυνατότητα, αφού εμφυτεύσουμε όλο αυτό το κανάλι με το PEG, να μπορούμε να του αλλάξουμε το σχήμα και μετά να το φιξάρουμε στο επιθύμιο. Όπως μπαίνουν τα ICR, τα rings για τον κερατόκονο, αλλά θα έχουμε τη δυνατότητα να το μορφοποιήσουμε μετά την εμφύτευση και να το ακινητοποιήσουμε στην επιθύμιο. Κάπως έτσι, ναι.